Είμαστε 22 Αυγούστου, μόλις γυρίσαμε από τα καλά νησιά, δηλαδή από τις Αλκιονίδες, που ο Δημήτρης με την Εμίλια κάνανε ένα εκπληκτικό ψάρεμα, το οποίο δεν έχετε παρά να δείτε εδώ. Έχουμε 3 πίνες γεμάτες φαγητό, εκ των οποίων η πίνα πώς δουλεύει? Η πίνα έχει ένα ξενιστή, ο οποίος είναι η γαρίδα. Αυτή εδώ η γαριδούλα λέει στην πίνα, της δαγκώνει τον νεύρο και η πίνα εκείνη την ώρα κλείνει. Να βρούμε αν έχει και άλλες γαριδούλες εδώ. Νάτινε, άλλη μία και ζωντανότατη. Νάτι, ορίστε, άλλη μία γαριδούλα είναι εδώ. Νάτι. Να δούμε και άλλη γαριδούλα εδώ. Οπ! Σαλτάρισε. Έλα βρε. Κάτι. Και άλλη γαριδούλα. Ορίστε. 1, 2, 3 πίνες, 3 γαρίδες. Αυτές λοιπόν οι γαριδούλες, μπορεί να υπήρχαν και άλλες, τώρα δεν ξέρω, τώρα δεν βλέπω άλλες. Αυτές λοιπόν, την ώρα που αισθάνονται κίνδυνο, δαγκώνουν το νεύρο αυτό εδώ και αμέσως η πίνα κλείνει. Συγχαρητήρια στο Δημήτρη, τον οποίον θα τον πάρουμε και όπως μην κλείσεις. Ο Δημήτρης, ο ψαράς. Μπράβο Δημητρό. Ευχαριστώ. Και του χρόνου. Και μπράβο και στην Εμίλια που τις είδε. Και στην Εμίλια, μπράβο που τις είδε. Πολύ ωραία. Και στην Καρολίνα και την Αμαλία που... Οι πίνες μας εδώ.